Γεια σας και χρόνια πολλά. Ένα ξαφνικό βιντεάκι ήταν να μην κάνω φέτος άλλο βίντεο, ειδικά μετά το φιάσκο του τελευταίου που το έκανα. Αφιέρωσα ένα σωρό ώρες στο μοντάζ και τελικά το διαγράψα μόνος μου. Αλλά ήταν τόσο όμορφη φύση που λέω πόσο εξαιρετική ιδέα να σας δείξω λίγο από τη φύση της Λέρου και ταυτόχρονα να σας πω για τα βιβλία τα οποία με άγγιξαν φέτος. Τώρα δεν ξέρω αν μπορώ να σας μιλήσω για βιβλία ενώ βλέπω από πίσω μου όλο αυτό το υπέροχο φόντο. Δηλαδή, το ωραιότερο στούντιο που θα μπορούσα να βρω. Πραγματικά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω όμως, θα κάνω μια προσπάθεια. Θα ξεκινήσω με τον Νάπολη Mon Amour από τις εκδόσεις Πόλης του Αλέσιο Φροζιόνε. Ήταν ένα βιβλίο που πραγματικά με άγγιξε πάρα πολύ, με συγκινούσε, με εκνεύριζε, με έκανε να δακρύζω. Ταυτίστηκα απίστευτα και νομίζω ότι είναι ένα βιβλίο το οποίο πρέπει να το διαβάσουν πραγματικά περισσότεροι. Είναι ένα βιβλίο, παρότι πραγματεύεται έναν τριαντάρη στην Νάπολη της Ιταλίας, είναι σαν να μιλάει ένας Έλληνας τριαντάρης που τον έχει αδικήσει η οικονομική κρίση, που τον έχει αδικήσει γενικότερα η πραγματικότητα και οι συνθήκες, και ο τρόπος αφήγησης είναι τόσο κοφτός, τόσο γλαφυρός, τόσο συναισθηματικός, χωρίς να γίνεται μελό. Θέλω να το κάνω δώρο σε όλους της γενιάς μου, για να νιώσουν μια ταύτιση, να νιώσουν μια, πώς να το πω, μια ανακούφιση ότι δεν είμαστε μόνοι μας και κάποιος βρήκε τις λέξεις να περιγράψει όλα αυτά τα οποία νιώθουμε μέσα μας. Αυτούλες. Κουτάβι είσαι? Κουτάβι είσαι. Τι κάνει η ουρίτσα? Μετά λοιπόν θέλω να σας μιλήσω για το μοναδικό μυθιστόρημα του Ιονέσκο, τον μοναχικό, από τις εκδόσεις νομίζω Κυψέλη, ελπίζω να μην κάνω λάθος. Το οποίο ενώ περίμενα να μ' αρέσει πάρα πολύ μόνο από τον τίτλο και από το εξώφυλλο. Δεν περίμενα στο τέλος να με έχει αγγίξει τόσο πολύ. Υπάρχει ένας μοναδικός συνδυασμός παραλυρισμού και ρεαλισμού, σουρεαλισμού και πραγματικότητας, ο οποίος είναι σαγηνευτικός. Δηλαδή είναι κρίμα που δεν έχει βγάλει και άλλα μυθιστορήματα αυτός ο άνθρωπος. Και με έβαλε σε σκέψεις, ειδικά για αυτό που λέει ότι αν όλα ήταν τέλεια, αν οι κυβερνήσεις, η οικονομία, ο κόσμος ήταν τέλειος, πάλι θα βρίσκαμε κάτι, γιατί στην ουσία χρησιμοποιούμε πολλές φορές όλο αυτό με τα προβλήματα στη ζωή μας για να ξεγελάσουμε τις βαθύτερες ανησυχίες μας, περί θνητότητας, τα υπαρξιακά μας, κάτι που δεν το είχα σκεφτεί παλιότερα και έκτοτε το σκέφτομαι συνέχεια και λέω ότι ίσως και να έχει δίκιο. Ίσως το κάνει ο οργανισμός μας εσκεμμένα, σαν ένας μηχανισμός επιβίωσης, τύπου να βρούμε κάτι άλλο για να κρύψουμε τα βαθύτερα συναισθήματά μας και τις ανησυχίες μας. Και μια και είπα για τον μοναχικό, κάπου σε αυτό το σημείο ή λίγο πιο κάτω, νομίζω εδώ ήταν, ο παππούς μου, ο οποίος ήταν ναυτικός για χρόνια, μόλις έφυγε από τα καράβια, ήρθε νίκια σε ένα κτίριο του Δήμου και το έκανε καφενείο. Κάπου εκεί θα σας το δείξω μετά. Και εδώ πήρε ένα ξύλινο δωμάτιο από καΐκι και έμενε εδώ. Έκανε μπάνιο με τη σωλήνα από κάτω και για χρόνια έμενε εδώ, σε ένα μικροσκοπικό δωματιάκι στην ουσία. Το DNA μάλλον κληροδοτείται, γιατί νομίζω εκεί θα καταλήξω κι εγώ, σε μια μικρή... μ' ακολούθησε. Το έδινα μπισκότα και με φοβάται να με πλησιάσει. Έλα, πες γεια.
αυτό εδώ είναι το μέρος. Βέβαια τότε δεν είχε καμία σχέση. Καμία σχέση όμως. Ήταν, νομίζω, ήταν μόνο αυτό εδώ. Εδώ μεγάλωσα. Ανάμεσα σε βοσκούς που ερχόντουσαν στο καφενείο του παππού μου για το πρωινό τους καφέ τη Ρετσίνα. Και εδώ είχαμε τραπέζια. Το κανάλι Νταμούρ του Θωμά Κοροβίνη, το οποίο το διάβασα ξανά φέτος όταν είχα στραμπολίξει το πόδι μου και είχα μείνει ολόκληρο το καλοκαίρι μέσα στο σπίτι. Χειρότερο από καραντίνα. Τέλος πάντων, πάντως είχα τόσο ανάγκη να ταξιδέψω και το να διαβάζεις για την Θεσσαλονίκη της δεκαετίας του 80 με τον τρόπο αφήγησης του Θωμά Κοροβίνη ήταν συναρπαστικό. Πραγματικά κάθε σελίδα που γύριζα νόμιζα ότι βρισκόμουν εκεί. Και ήταν, πραγματικά είναι πολύ κρίμα που είναι τόσο μικρό βιβλίο. Νομίζω είναι γύρω στις 50 σελίδες. Θα ήθελα τρελά να έχει πάρει 2 ήρωες και να έχει αναπτύξει την ιστορία τους μέσα σε αυτό το περιβάλλον που περιγράφει σε αυτό το βιβλιαράκι. Μοναδικός. Για να σας δείξω. Η παραλία των ερωτευμένων. Έτσι την έχω βγάλει εγώ. Δεν ξέρω αν έρχονται σε βγαλάκια εδώ, λογικά θα έρχονται. Δεν είναι υπέροχη? Το να με φωνάζεις με το όνομά σου είναι ένα βιβλίο το οποίο ξέρεις όταν το διαβάζεις ότι θα το διαβάσεις ξανά και ξανά και ξανά και θα επιστρέφεις κάθε φορά που θέλεις να γεμίσεις το μυαλό σου με ωραίες εικόνες, με ωραία συναισθήματα. Και ανυπομονώ να το διαβάσω στο μέρος που γυρίστηκε η ταινία. Νομίζω είναι η Κρέμα, έτσι λέγεται αυτό το χωριό, η Κομμόπολη της Ιταλίας. Και μόνο να είμαι σε αυτό το σκηνικό γεμίζει η καρδιά μου ομορφιά. Όπως τώρα που βρίσκομαι εδώ. Η μικρή φιλοσοφία του έρωτα του Άλεν ντε Μποτόν είναι εννοείται η τρίτη ή τέταρτη φορά που το διαβάζω, αλλά κάθε φορά είναι λες και το διαβάζω πρώτη φορά. Είναι μια ιστορία 2 ερωτευμένων, της Χλόη, νομίζω Χλόη λέγεται, και ο άλλος νομίζω δεν ονοματίζεται ποτέ. Και βασισμένο πάνω σε αυτή την ιστορία αναπτύσσεται ένα δοκίμιο για τον έρωτα. Για τους λόγους που ερωτευόμαστε, τους λόγους που χωρίζουμε, τους λόγους που στεναχωριόμαστε, που δεν μπορούμε να το χαρούμε όταν συμβαίνει. Είναι ένα τόσο οικουμενικό, δεν θα το πω μυθιστόρημα όπως αναγράφεται πάνω, ένα τόσο οικουμενικό δοκίμιο, μια τόσο οικουμενική ιστορία και κατάσταση που δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος εκεί έξω που αν το διάβαζε δεν θα έλεγε πω κοίτα να δεις, το έχω περάσει κι εγώ. Και νομίζω ότι αυτή είναι η επιτυχία του Άλεν, ότι έχει καταφέρει μέσα σε αυτό το βιβλίο να χωρέσει όλο τον πληθυσμό αυτού του κόσμου. Και μάλιστα δεν είναι λίγες φορές που είπα όταν το διάβαζα ότι κοίτα να δεις, τελικά δεν είμαι τόσο μοναδικός όσο νόμιζα. Όλοι μας υποφέρουμε ακόμα και στα πιο μικρά ανεπαίσθητα σημεία από τα ίδια πράγματα. Διαφέρουν πολύ λίγες λεπτομέρειες. Λοιπόν, νομίζω εδώ μπορώ να βγάλω τα γυαλιά. Βλέπετε. Και αυτό από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ένα υπαίθριο μουσείο είναι, λέει, σε μερικά σημεία.
Ο αγνώστος εραστής του David Blunt είναι ένα βιβλίο το οποίο μου έδωσε ελπίδα. Μου έδωσε ελπίδα γιατί και με έκανε να σκεφτώ διαφορετικά κάποια πράγματα, όπως ας πούμε τις ανοιχτές σχέσεις. Γιατί είδα μέσω του παραδείγματος αυτής ότι μπορεί να υπάρχει τεράστια αγάπη ανάμεσα σε ένα ζευγάρι που έχει ανοιχτή σχέση. Θα μου πεις τώρα, το κατάλαβες? Εντάξει, έχουμε μεγαλώσει με τέτοια στεγανά που θες κάτι να σε ταρακονίσει για να τα αλλάξεις. Και αυτό που ήταν αξιοσημείωτο ήταν ο θαυμασμός που έτρεφε ο σύντροφός του. Δηλαδή ξεχύλιζε. Δεν έχω νομίζω ξανακούσει άνθρωπο να θαυμάζει τόσο πολύ τον σύντροφό του. Και όχι μόνο αυτό, να του αφιερώνει ολόκληρο βιβλίο μετά το θάνατό του. Ήταν ένα συγκλονιστικό βιβλίο. Μια ιστορία η οποία είναι γραμμένη με τέτοια ποιητικότητα που ώρες αναρωτιέμαι πώς γίνεται, για τα κριτήρια που ένα βιβλίο πετυχαίνει. Δεν ξέρω πόσο πέτυχε αυτό. Ξέρω ότι έγινε θεατρική παράσταση και μάλιστα πρόσφατα. Αλλά έπρεπε να το ψάξω για να το βρω. Και κάτι τέτοια με κάνουν να σκέφτομαι ότι τα καλά βιβλία τελικά δεν διαφημίζονται. Έχει γράψει κι άλλο ένα αυτός ο David Blunt που έχει να κάνει με έναν νομίζω Αλβανό μετανάστη που τον βρίσκει σε ένα παγκάκι ετοιμοθάνατο και τον παίρνει σπίτι του. Θέλω πάρα πολύ να το διαβάσω κι αυτό, αλλά θέλω να είμαι σε καλή ψυχολογική κατάσταση ώστε να μην επηρεάσει τόσο πολύ. Γιατί γενικά γράφει με έναν τρόπο τόσο συγκινησιακό, ο οποίος δεν γίνεται να μην σε επιφορτήσει με διάφορα συναισθήματα που έχεις ξεχάσει ή που δεν ήξερες καν ότι υπάρχουν μέσα σου. Γι' αυτό λοιπόν το βιβλίο θα σας μιλήσω από το σπίτι, καθώς δεν θα με ακούγατε με τίποτα εξαιτίας του δυνατού ανέμου. Για το δωμάτιο του Τζοβάνι λοιπόν, ένα βιβλίο το οποίο το λάτρεψα και δεν ξέρω αν μου άρεσε τόσο πολύ εξαιτίας των περιγραφών από το Παρίσι της δεκαετίας του 50 ή λόγω της μοναδικής γραφής του James Baldwin. Πραγματεύεται την ιστορία ενός κρυφού ομοφυλόφιλου. Λέω ομοφυλόφιλου και όχι bisexual όπως αφήνεται να εννοείται στο βιβλίο, γιατί νομίζω για όποιον μπορεί να διαβάσει πίσω από τις λέξεις καταλαβαίνει ότι χρησιμοποιεί περισσότερο τις γυναίκες για να νιώσει φυσιολογικός παρά επειδή τις ποθεί. Και πραγματικά χαίρομαι που έχω μπροστά μου ολόκληρη τη βιβλιογραφία αυτού του συγγραφέα, να την ανακαλύψω και γενικότερα να εντρυφήσω σε μια προσωπικότητα η οποία είναι πολύ διαφημισμένη και η οποία έχει έναν πάρα πολύ δυνατό λόγο τόσο στον κόσμο της λογοτεχνίας όσο και στον κόσμο του ακτιβισμού. Όσο έκανα το μοντάζ, θυμήθηκα ότι δεν έχω αναφέρει την συλλογή διηγημάτων «Τα Ρέστα» του Κώστα Ταχτσή, μια συλλογή η οποία φέτος που τη ξαναδιάβασα την κατάλαβα λίγο καλύτερα, αν και νομίζω ότι κάθε φορά που τη διαβάζεις σου δίνει κάτι νέο. Γιατί ο ενιγματικός τρόπος ο οποίος έχει γραφτεί, ο τρόπος που αναιρεί τον εαυτό του ξανά και ξανά και ξανά μέσα στο ίδιο διήγημα, έτσι. Δηλαδή εκεί που νομίζεις ότι σου έχει δώσει ολόκληρη την αλήθεια, ξαφνικά λέει κάτι άλλο παρακάτω και σου αλλάζει ολόκληρη την ιστορία. Αυτό το παιχνίδι που απαιτεί ένα μεγάλο ταλέντο για να το καταφέρεις και να μην φανεί γελίο, είναι πραγματικά αυτό που σε κερδίζει σε αυτή τη συλλογή. Και αν σκεφτείς ότι έχει γραφτεί και κάποια διηγήματα την περίοδο της Χούντας, ειδικά αυτό που λέει, νομίζω λέγεται «Λίγες πένες για το στρατό σωτηρίας», αποκτά μια έξτρα αξία. Είναι πολύ κρίμα που το τρίτο στεφάνι επισκιάζει λίγο αυτή τη συλλογή. Κάτι που ενοχλούσε και τον ίδιο και το έλεγε στις συνεντεύξεις του, ότι μπορεί το τρίτο στεφάνι να έχει τη δικιά του προσωπική αξία και υπόσταση, αλλά τα ρέστα έχουν αρετές που δεν έχει το τρίτο στεφάνι.